βαροβαθμίδας ασκείται πάντα και η κοριόλης ασκείται πάντα. Αυτό που αλλάζει, παιδιά, καθ' ύψος είναι η τριβή. Μια παρένθεση τώρα εδώ πέρα, γιατί ήθελα να το πω αυτό. Μου γράψατε πάρα πολύ στο διαγώνισμα ότι η PGF αλλάζει κτλ. Στα 600 μέτρα, κάτι το οποίο δεν ισχύει. Έτσι, είναι σταθερή η PGF παντού. Άρα αυτό ήθελα να πω εδώ πέρα. Αυτή είναι η άνεμη, αυτά είναι τα winds, τα οποία θα επηρεάσουν τους μουσώνες, τα monsoons, και θα τα επηρεάσει δηλαδή η δύναμη και της PGF, αλλά φυσικά και η κοριόλης θα τα στρίψει, είτε πρόκειται προς τα δεξιά για βόρειο ημισφαίριο, είτε πρόκειται προς τα αριστερά για νότιο ημισφαίριο της γης. Αυτά από εδώ. Μισό λεπτάκι τώρα να σας συνεχίσω να σβήσω αυτά, γιατί δεν αλλάζει διαφάνεια αλλιώς, και να σας συνεχίσω ως επόμενη διαφάνεια. Λοιπόν, τώρα ο ασιάτικος μουσώνας έχει να κάνει με την Ήπειρο της Ινδίας, είπαμε, και έχει να κάνει και με τις όλες τις άλλες χώρες, αλλά κυρίως την Ινδία επηρεάζει. Λοιπόν, βόρειο-ανατολικός μουσώνας. Άρα η εποχή για το βορειοανατολικό μουσώνα είναι από τον Οκτώβριο μέχρι τον Μάρτιο. Άρα λοιπόν λέμε ότι η περιοχή της γης τώρα, της Χερσονήσου, ψύχεται καλύτερα και πολύ πιο γρήγορα από την περιοχή της θάλασσας, της Αραβικής θάλασσας. Έτσι, οπότε σε αυτή την περίπτωση έχουμε έναν αντικυκλώνα ο οποίος πηγαίνει πάνω από την Ασία. Αυτός ο αντικυκλώνας βρίσκεται το κέντρο του πάνω από τη Μογγολία. Αυτό είναι βέβαια τώρα λεπτομέρεια την οποία δεν θα χρειαστείτε, ούτε θα σας τη ρωτήσω πού βρίσκεται το κέντρο του αντικυκλώνα αυτού νου κτλ. Άρα, αλλά όμως πείτε ότι εδώ πέρα είναι η Χερσόνησος, να το πάρω με μαύρο χρώμα, πείτε ότι εδώ πέρα είναι η Χερσόνησος της Ινδίας. Έχω τη Χερσόνησο της Ινδίας εδώ πέρα, και εδώ πέρα είναι με μπλε χρώμα η Αραβική θάλασσα και ο κόλπος της Βεγγάλης. Λοιπόν, Bay of Bengal εδώ και Arabian Sea. Σε αυτή την περίπτωση τώρα, επειδή η γη είπαμε ότι έχει μικρότερη θερμοχωρητικότητα, άρα μικρότερο σε, άρα εδώ έχω ας πούμε ένα σε 1 και η θάλασσα έχει ένα σε 2. Αλλά η θερμοχωρητικότητα της στεριάς είναι πολύ μικρότερη από τη θερμοχωρητικότητα της θάλασσας. Αυτό τι σημαίνει για μας, παιδιά? Ότι εδώ πέρα στο κομμάτι της στεριάς της Ινδίας θα έχουμε πιο μεγαλύτερη θερμοκρασία το καλοκαίρι και πιο μικρότερη θερμοκρασία το χειμώνα. Αυτό που είπαμε δηλαδή στην προηγούμενη διαφάνεια και αναλύσαμε step by step. Οπότε σε αυτή την περίπτωση το χειμώνα, εδώ κάνω τώρα για winter, ας το πω έτσι, για το χειμώνα, ο χειμώνας για winter εδώ, για τον χειμώνα έτσι του βορείου ημισφαιρίου. Ξαναλέω, χειμώνας του βορείου ημισφαιρίου, δηλαδή Οκτώβριος μέχρι Μάρτιος, για χειμώνα αυτόν το χειμώνα, όχι το χειμώνα του νοτίου ημισφαιρίου, θα έχω εδώ πέρα θα κρυώνει περισσότερο και άρα θα έχω καταβατικές κινήσεις και υψηλό στην επιφάνεια. Άρα εδώ θα έχω ένα high pressure με καταβατικές κινήσεις. Εδώ πέρα θα έχω ένα χαμηλό, γιατί έχω άνοδο των αερίων μαζών φυσικά, και ασφαλώς αυτό θα δημιουργήσει τι? Θα μου δημιουργήσει μέσω της PGF μία κατάσταση από τα high στα lows, αντίθετο βελάκι, έτσι, από τα high στα lows. Άρα από τη στεριά στη θάλασσα, έτσι. Αυτό λοιπόν έχουμε να κάνουμε με την περίοδο του χειμώνα. Άρα ο χειμώνας έχει ένα wind, αυτός είναι ο wind, ο άνεμος, ο οποίος πάει από την στεριά σε περιοχές πάνω από θάλασσα. Άρα έχουμε λοιπόν αυτό το υψηλό το οποίο βρίσκεται στη Μογγολία. Εδώ πέρα η Μογγολία είναι λίγο πιο πάνω, εντάξει, φανταστείτε το υψηλό δηλαδή λίγο πιο πάνω στην περιοχή της Μογγολίας, εδώ Μογγόλια. The gradient force, PGF δηλαδή, pressure gradient force εννοεί, ανάμεσα στον αντικυκλώνα και στην ITCZ low forces, εδώ πέρα μπορεί να περνάει και η ITCZ, παιδιά, μπορεί να έχει και την ITCZ εδώ πέρα και να έχω ένα χαμηλό, έτσι,
πάνω από την ITCZ. Ή φυσικά και η διαφορά των θερμοκρασιών να μου δώσει πάνω από θάλασσες ανωδικές κινήσεις, όπως ξέρω, σύγκληση δηλαδή και ανωδικές κινήσεις πάνω από χαμηλό. Άρα λοιπόν αυτό το κομμάτι θα φυσάει, ο άνεμος θα φυσάει από βόρεια προς νότια, έτσι, δηλαδή βόρεια προς νότια, φανταστείτε έναν άνεμο που δεν το έχω κάνει κάτω το βελάκι, είναι λίγο λοξό από βόρεια προς νότια, και θα είναι deflected to the right. Γιατί έχω North Hemisphere, έχω North Hemisphere Coriolis. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν η μάζα θα κάνει deflection προς τα δεξιά και θα φαίνεται δηλαδή ότι θα κάνει deflection προς τα δεξιά και θα φαίνεται ότι θα πηγαίνει αντί για βόρεια ως βόρειο-ανατολική. Άρα ο Σιβηρικός αντικυκλώνας ελέγχει τους ανέμους στο Βόρειο Ινδικό ωκεανό και στις θάλασσες της Κίνας, πιο δηλαδή ανατολικά. Ο βορειοανατολικός μουσώνας είναι κρύος και ξηρός, καθώς προέρχεται από πάνω από στεριά. Θα δούμε τα παιδιά τα οποία έχουμε ήδη δει την ταξινόμηση των αερίων μαζών, αν θυμάστε καλά, βέβαια και με τα δύο τμήματα τα έχω δει τις μάλτες αυτά, απλά θα κάνω ένα σοβαρό μάθημα, αυτό το είχαμε πει στην εισαγωγή, θα κάνω ένα σοβαρό μάθημα επάνω στις αέριες μάζες, έτσι. Όποιος βέβαια είναι από το τμήμα το δεύτερο που δεν υπάρχουν έτσι καθόλου κορίτσια στο τμήμα, αυτοί το έχουν ακούσει, δηλαδή τα αγόρια το έχουν ακούσει, ότι πάνω από ξηρά θα έχω dry μάζες, δηλαδή εδώ πέρα θα έχω ξηρές αέριες μάζες, dry masses, dry, και πάνω από θάλασσες θα έχω moist, θα έχω υγρές αέριες μάζες, που είναι και λογικό, έτσι. Ναι. Άρα λοιπόν όταν φυσάει από στεριά σε θάλασσα, όπως λέει ότι originate over the continent, άρα continent to sea, δηλαδή από τη στεριά στη θάλασσα. Από στεριά σε θάλασσα λοιπόν είναι από dry σε moist. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν έχουμε ξηρασία, δηλαδή ο μουσώνας αυτός παρατηρούμε ξηρότητα πολύ μεγαλύτερη σε αυτό το μουσώνα. Άρα ο καιρός τώρα που στο Bay της Μπενγκάλης, το Bay της Μπενγκάλης είναι αριστερότερα της Ινδίας, δεν κάνω εδώ πέρα, δεν δείχνω γιατί θα κάνω άσχημο το σχήμα, αλλά είναι αριστερότερα της Ινδίας, καταλαβαίνετε δηλαδή. The prevailing winds are northeasterly and force 4, αυτό είναι τα Beaufort παιδιά, 4 Beaufort, συνήθως 4 με 3 με 4 Beaufort υπάρχουν αυτοί οι άνεμοι σαν winds. Ο καιρός λοιπόν είναι καλός και τα cloud amounts είναι πολύ, πολύ λίγα, δηλαδή τα σύννεφα είναι πάρα πολύ λίγα και γενικά έχουμε έθριο καιρό. Στο extreme southwest of the bay it is cloudy. Γιατί αυτό? Γιατί φυσικά σε αυτά τα σημεία, εδώ πέρα δηλαδή στα extreme σημεία τα οποία έχουμε τα παράλια, εντάξει, θα έχουμε και τα guts, θα έχουμε δηλαδή και την ορογραφία, την οποία φυσικά θα την ανυψώνει προς τα πάνω, είτε πρόκειται για ξηρή ψυχρή αέρια μάζα, είτε πρόκειται για θερμή υγρή αέρια μάζα πάνω από ωκεανούς. Οτιδήποτε και να είναι, όταν περνάμε πάνω από ορογραφία ξέρω ότι υπάρχει ανύψωση, άρα έχω εδώ ένα όρος, έχω εδώ την ανύψωσή μου και μόλις περάσει κάτω από τη θερμοκρασία δρόσου, αυτό συμπυκνώνεται και σχηματίζει η νέφωση εδώ. Για αυτό το λόγο έχουμε περισσότερο έτσι cloudy καιρό εδώ πέρα σχεδόν στις ορογραφίες της Ινδίας, αλλά αυτό είναι λεπτομέρεια. Άρα υπάρχει καιρός ο οποίος φυσικά στο eastern coast of southern India, δηλαδή στην ανατολική ακτή της νοτίου Ινδίας, εδώ που σας δείχνω δηλαδή, και στην ανατολική ακτή της Σρι Λάγκα θα βρέχει. Visibility is generally good, but in the northern part of the bay it may be reduced by smoke.
ναι, θα έχουμε τέτοιου είδους, ας πούμε, φαινόμενα, αλλά γενικά η ορατότητα και όλο το κομμάτι της ακτής θα είναι πάρα πολύ καλό. Αραβική θάλασσα, πάνω από την Αραβική θάλασσα θα έχουμε 4 μποφόρ, ο καιρός θα είναι φυσικά καλός και καθαρός, μπορεί να έχουμε κάποια rainfalls τα οποία θα μεγαλώνουν καθώς πάμε νότιο και ανατολικά. Γιατί θα μεγαλώνουν αυτά? Και θα μεγαλώνουν διότι θα προχωράμε και θα βρισκόμαστε πάνω στην ITCZ, δηλαδή καθώς προχωράμε με τον άνεμο εδώ πέρα, μπορεί να περάσουμε πάνω από τη ζώνη της ITCZ ή να περάσουμε πάνω από κάποιο χαμηλό βαρομετρικό, οπότε γι' αυτό το λόγο καθώς πάμε νοτιότερα και ανατολικότερα κιόλας, θα έχουμε και καιρό ο οποίος θα βρέχει περισσότερο. Η ορατότητα θα είναι σχετικά καλή και δεν θα έχουμε δηλαδή τίποτα. Μπορεί να επηρεαστεί και να μειωθεί από σκόνη ή από άχλη, κυρίως στα βορειοανατολικά της Ηπείρου, και η νότια θάλασσα της Κίνας θα έχει 5 με 6 μποφόρ στη σεζόν πάνω, αλλά γενικά πάλι δεν θα επηρεαστεί πάρα πολύ. Θα έχουμε δηλαδή κοντά στις ακτές της Νότιας Κίνας και του Βιετνάμ θα έχουμε καιρό με ψυχάλα και χαμηλή ορατότητα, μπορεί να έχουμε Φεβρουάριο και Απρίλιο. Εντάξει, αυτό το πράγμα τώρα δεν είναι λεπτομέρεια πάλι, δηλαδή καιρικά φαινόμενα τα οποία δεν μπορώ να βάλω, δεν περιμένω να τα ξέρετε απ' έξω, δηλαδή κάποια καιρικά φαινόμενα τύπο 4 έχω εδώ, που μπορεί να αυξάνεται τώρα που μπορεί να αυξάνεται εδώ πέρα η βροχόπτωση σε αυτό το κομμάτι. Ναι, φυσικά αυτό μπορώ να το βάλω, διότι αυτό έχει να κάνει και με την κρίση, όπως είπαμε. Τι να κρίνω ότι όσο πάω νοτιότερα και ανατολικότερα θα πέσω πάνω στην ITCZ, άρα και σε ζώνες χαμηλών βαρομετρικών. Οπότε ναι, αυτό μπορώ να το βάλω, ας πούμε, στο διαγώνισμα. Δεν θα βάλω όμως κάτι τέτοιο, ας πούμε. Να ρωτήσω πόσα μποφόρ τώρα είναι στο Bay της Βενγάλης ο ασιάτικος μουσώνας, δεν θα ρωτήσω κάτι τέτοιο. Μην ανησυχείτε. Ούτε τι visibility μπορεί να υπάρχει κοντά, δηλαδή στην Αραβική θάλασσα ή κάτι τέτοιο. Δεν υπάρχει περίπτωση. Λοιπόν, σβήνω και προχωράω. Λοιπόν, άρα θα σβήσω εδώ πέρα και θα πάω στην επόμενη διαφάνεια για να προχωρήσουμε. Λοιπόν, Southwest Monsoon. Southwest Monsoon είναι αυτό το οποίο θα αναλύσω πάρα πολύ. Έχω τις επόμενες διαφάνειες τις οποίες θα τα αναλύσω, άρα δεν θα μείνω και πολύ σε αυτή τη διαφάνεια. Θα σας πω μόνο ότι διαρκεί από τον Μάιο μέχρι τον Σεπτέμβριο, άρα φυσικά το καλοκαίρι της Ασίας φυσικά έχουμε τον ασιάτικο μουσώνα, καθώς λοιπόν η Ασία θερμαίνεται πολύ περισσότερο, γιατί άρα έχουμε με ένα μεγάλο μπέλτα από χαμηλά βαρομετρικά. Άρα έχω την Ασία, την Ήπειρο της Ασίας, την κάνω εδώ πέρα, είναι η Ήπειρος της Ινδίας, εδώ πέρα η Χερσόνησος της Ινδίας, πείτε, κάπως έτσι, και εδώ πέρα έχω heat capacity land, heat capacity sea. Φυσικά το heat capacity of the sea είναι πολύ μεγαλύτερο από το αντίστοιχο του land. Άρα τι σημαίνει αυτό? Ότι η θερμοκρασία εδώ πέρα το καλοκαίρι, λόγω διαφορικής θέρμανσης, αυτό έχει παιδιά ορισμό, λέγεται διαφορική, αυτό δεν είναι ρο, είναι φι, διαφορικής θέρμανσης. Διαφορική θέρμανση σημαίνει τι? Διαφορά στην απόκριση τώρα της land και του sea, έτσι, και διαφορά στην αλλαγή της θερμοκρασίας, το ΔΤΤ. Αυτό ονομάζεται διαφορική θέρμανση. Ανάμεσα δηλαδή σε δύο διαφορετικές επιφάνειες εδώ. Τώρα, στο κομμάτι της γης πάνω από την Ινδική Χερσόνησο, δηλαδή θα έχω χαμηλό βαρομετρικό γιατί θα έχω thermals, είπαμε θερμές αέριες μάζες, έχω άνοδο θερμών αερίων μαζών, έτσι. Αυτό τι σημαίνει? Ότι σε αυτό εδώ πέρα το κομμάτι τώρα
θα δημιουργείται ένα χαμηλό εδώ πέρα. Ας βάλω αυτό land γιατί μην μπερδευτείτε με το low εδώ, και εδώ το βάλω C. Εδώ πέρα αυτό το χαμηλό εδώ πέρα που δημιουργείται στην επιφάνεια, έχω τις ισοβαρείς μου, μπορεί να είναι κλειστό, μπορεί να είναι χαμηλό, έτσι, έχω ένα χαμηλό βαρομετρικό όμως εδώ πέρα. Τώρα, σε σύγκριση με το χειμώνα που το χαμηλό βαρομετρικό ήταν, θυμίζω, στη θάλασσα και το υψηλό βαρομετρικό ήταν πάνω από στεριά. Αυτή είναι η διαφορά μας τώρα, ότι εδώ πέρα το χαμηλό βαρομετρικό βρίσκεται πάνω από τη στεριά. Άρα το Southeast Trades θα βρίσκεται έτσι πάνω από τη στεριά, και τα Southeast Trades τώρα είναι στην, θα το κάνω με πράσινο τώρα γιατί λέει κάτι άλλο. Αυτό που λέει είναι ότι τα trades που ήταν του Hadley Cell, η επιφανειακή άνεμη του Hadley Cell, που είναι νότιο-ανατολική, έρχονται από νότιο-ανατολικά έτσι. Αυτή λοιπόν η άνεμη που από εδώ είναι τα νότιο-ανατολικά, θυμίζω, Southeast είναι από εδώ, άρα οι άνεμοι που προέρχονται από τα νότιο-ανατολικά χτυπάνε έτσι την Ινδική Χερσόνησο, από τον νότιο Ινδικό ωκεανό, να τους ο νότιος Ινδικός ωκεανός, εδώ πέρα είναι, θα έχουμε στην ουσία, θα πηγαίνουν, drone λέω, το drone δεν θυμάμαι στα ελληνικά, γι' αυτό κόλλησα λίγο, δεν θυμάμαι στα ελληνικά τον ελληνικό ορισμό, εντάξει, αλλά θα πηγαίνουν και με μια προσδεξιά έτσι deflection λόγω Coriolis. Θυμίζω Coriolis και PGF πάντα είναι μέσα, είτε είναι ψηλά ο άνεμος, είτε είναι χαμηλά ο άνεμος, είτε είναι γεωστροφικός, είτε είναι gradient, είτε είναι επιφανειακός, είτε οτιδήποτε. Η Coriolis και η PGF είναι πάντα μέσα στο παιχνίδι. Από την Coriolis φυσικά, από την Coriolis σας το λέω εδώ. Επομένως αυτοί οι άνεμοι τώρα λέει μπαίνουν μέσα στο circulation around the monsoon low, άρα around the monsoon low σημαίνει ότι εδώ πέρα οι άνεμοι αυτοί θα έρθουν έτσι, και φυσικά με τη δεξιά τους απόκληση θα πούνε μέσα στο χαμηλό, θα κάνουν αυτή εδώ πέρα τη σύγκληση στο κέντρο του χαμηλού. Είτε πρόκειται για χαμηλό το οποίο είναι ανοιχτό, είτε είναι κλειστό, αλλά εδώ πέρα επειδή έχω κάνει κλειστό, φυσικά και κόβει τη σοβαρή υπογωνία, γιατί είναι επιφανειακός άνεμος. Θυμίζω πάλι, επιφανειακούς ανέμους συζητάμε, γιατί είναι trades, δεν είναι ανώτερης τροπόπαυσης. Στην τροπόπαυση, στην ανώτερη τροπόσφαιρα, είναι trade winds, άρα είναι επιφανειακοί άνεμοι εδώ, άρα θα σκίζουν και τις σοβαρές υπό κάποια γωνία, εντάξει. Αυτό λοιπόν τώρα το Airstream αφού έχει περάσει από χιλιάδες μίλια ωκεανού, σας λέει ότι θα έχει υψηλή απόλυτη υγρασία. Μα ασφαλώς όταν περνάμε πάνω από θάλασσα, εδώ πέρα είναι πάνω από θάλασσα, φυσικά οι αέριες μάζες οι οποίες ακουμπάνε, παιδιά, είναι από πάνω από την ατμοσφαίρα, από πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας, φυσικά θα έχουν πάρει από το evaporation. Θα έχω κάποιο evaporation εδώ, θα έχω το evaporation σημαίνει εξάτμιση νερού, κυρίως από την εξάτμιση του νερού θα έχω ότι εδώ μέσα θα μπει πολύ υγρασία σε μια αέρια μάζα η οποία βρίσκεται πάνω από την επιφάνεια της θάλασσας, θα μπει περισσότερη υγρασία μέσω της εξάτμισης, και γι' αυτό εδώ πέρα η σχετική υγρασία, το relative humidity αλλά και το absolute humidity είναι μεγάλο. Είναι μεγάλη. Μεγάλη γράφω εδώ πέρα, συγγνώμη για τα γράμματά μου, είναι στον υπολογιστή. Καταλαβαίνετε ότι εντάξει, μέσω του υπολογιστή και με το ποντίκι που χρησιμοποιώ είναι λίγο δύσκολο να γράψω επακριβώς και να κάνω καλά γράμματα. Με συγχωρείτε για τα γράμματα βέβαια. Άρα στο κομμάτι τώρα των μουσώνων θα πούμε ότι η Νότια Ινδία θα έχουμε ένα burst του μουσώνα, ένα ξεκίνημα του μουσώνα, αυτό από τις αέριες μάζες οι οποίες θα πάνε από highs. Εδώ πέρα φυσικά έχουμε high, έχουμε καταβατικούς ανέμους και έχω ένα υψηλό εδώ πέρα, άρα η PGF θα πάει από υψηλά σε χαμηλά,
φαίνεται και όλα και με τα trade winds ότι από υψηλά σε χαμηλά πάνε. Το μοντέλο μου προβλέπει επακριβώς ότι πάει από υψηλό σε χαμηλό, και φυσικά αυτό σημαίνει ότι θα έχουμε ζώνες βροχόπτωσης οι οποίες είναι squall lines, ξαναλέω, squall lines, squally rain, και thunderstorms, βροχοπτώσεις με κεραυνούς. Δεν έχω μιλήσει για τα thunderstorms, θα μιλήσω στο τέλος των μαθημάτων, προς το καλοκαίρι, σαν ένα ειδικό μάθημα. Θα σας πω λίγο για τις τροπικούς κυκλώνες στο Μαϊάμι, για τα thunderstorms και για πολλά πράγματα τα οποία πρέπει να προσέχουμε στο καράβι όταν μιλάμε για thunderstorm και πώς προβλέπουμε τώρα ένα τέτοιο φαινόμενο, αλλά αυτό θα μιλήσω στα επόμενα μαθήματα. Τώρα, στο κομμάτι τώρα του squally rain, το squally rain βρίσκεται εδώ πέρα, έχουμε τα guts, έχουμε την οροσειρά τώρα των guts, εδώ πέρα είναι τα guts. Αυτά λοιπόν εδώ πέρα είναι η οροσειρά αυτή η οποία μας εξαναγκάζουν αυτές τις έρευνες σαν ύψωση, και φυσικά θα έχω μεγάλες βροχοπτώσεις σε εκείνο το σημείο. Φυσικά δεν υπάρχει μόνο η Ινδία, αλλά επηρεάζεται και το Πακιστάν και η Μπούρμα, αλλά και οι διάφορες περιοχές της Ασίας εδώ. Αυτό είναι το κομμάτι τώρα του καλοκαιριού τώρα, αλλά θα το πω φυσικά και στη συνέχεια. Οπότε σβήνω για να συνεχίσουμε. Θα συνεχίσουμε τώρα, θα πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Εδώ πέρα τώρα πάλι με τον καιρό δεν θα σας πάρει πολύ χρόνο αυτό να το μελετήσετε, δεν θα σας ρωτήσω κάτι γι' αυτό. Μελετήστε το όποιος ενδιαφέρεται έτσι για τον καιρό, με τι καιρό μπορεί να κάνει πάνω εδώ πέρα. Τώρα, για τον ειδικό μου σώνα εδώ πέρα θα έχω τον επηρεασμό αυτών εδώ πέρα των χωρών, οι οποίες είναι και οι χώρες οι οποίες με ενδιαφέρουν. Πρώτα απ' όλα η Ινδία, το έχω πει. Δεύτερο είναι η Σρι Λάνκα, Φιλιππίνες, Μπαγκλαντές κυρίως, Ταϊλάνδη, Βιετνάμ, Λάος, Καμπότζη και φυσικά και η Κίνα, κομμάτι της Κίνας φυσικά, κομμάτι νοτιότερα λίγο της Κίνας, κάπου στο νότιο κομμάτι της Κίνας φυσικά, καταλαβαίνετε, δεν επηρεάζεται πάρα πολύ η Κίνα, επηρεάζεται πιο πολύ το νοτιότερο κομμάτι εδώ πέρα της Ασίας παρά η Κίνα που βρίσκεται λίγο πιο βόρεια εδώ πέρα. Εδώ πέρα το κομμάτι αυτό που είναι το Θιβέτ, είναι η οροσειρά του Θιβέτ, είναι και το Everest εδώ, εντάξει, το Everest, το οποίο φανταστείτε από χάρτη τώρα, ο οποίος είναι από πάνω, φαίνεται κάπως έτσι, δηλαδή η διαφορά του χρώματος είναι εμφανής ακόμα και σε satellite image, δηλαδή ακόμα και σε δορυφορική εικόνα που παίρνουμε δορυφορικά δεδομένα. Το Mount Everest φαίνεται, είναι κάπου εδώ πέρα, ας πούμε, εντάξει, είναι κάπου στο κέντρο του Θιβετιανού πλατό, εδώ πέρα το Θιβέτ, είναι Θιβέτ αυτή η περιοχή του χώρου, εντάξει, και φαίνεται δηλαδή περιοχή η οποία είναι υψηλής ορογραφίας. Παρ' όλα αυτά ο Ινδικός μουσώνας επηρεάζει αυτές τις χώρες. Άμα σας ρωτήσω ποιες χώρες επηρεάζει, πείτε 2-3 χώρες, να πείτε 2-3 χώρες που επηρεάζει ο Ινδικός μουσώνας τις περιοχές αυτές. Ναι, δεν θα πω κάτι άλλο πάνω σε αυτό, δεν θα επεκταθώ περαιτέρω. Λοιπόν, και πάμε εδώ τώρα. Εδώ πέρα, όπως καταλαβαίνετε, έχω βόρειο καλοκαίρι. Δηλαδή, η εικόνα μου τώρα που μου δείχνει εδώ πέρα αυτό είναι για summer, είναι για Ιούλιο. Άρα μιλάμε για July μήνα. Εντάξει. July, June, δηλαδή μιλάμε για Μάιος, Ιούνιος, Ιούλιος. Γιατί και η ενδοτροπική ζώνη σύγκλησης εδώ πέρα με κόκκινο χρώμα, βλέπετε, έχει ανέβει και πάνω, πολύ πιο πάνω από τον σημερινό, και πολλές φορές έχει ξεπεράσει και τις 30 μοίρες εδώ. Άρα μιλάμε τώρα, πρόκειται για είναι η καρδιά του καλοκαιριού, παιδιά, εδώ πέρα. Περίπου είναι η καρδιά του καλοκαιριού. Άρα σε αυτό το κομμάτι εδώ θα κάνω το εξής. Θα πω ότι τα Hadley cells, επεκτείνεται το βόρειο Hadley cell πάνω από τις 30 μοίρες, εδώ δηλαδή που θα ξεκινούσε το Ferrel,
στο κομμάτι εδώ πέρα που θα ξεκινούσε το Φερέλ, γιατί οι 30 μοίρες είναι η οριογραμμή του Φερέλ και του Χάντλεϊ. Το κάνω έτσι για να το δείτε λίγο με πράσινο χρώμα. Η οριογραμμή του Φερέλ και του Χάντλεϊ, από εδώ και κάτω θα ήταν Χάντλεϊ, δηλαδή θα το κάνω με μαύρο χρώμα εδώ, από εδώ και κάτω θα ήταν Χάντλεϊ, άρα έχω Χάντλεϊ από εδώ και κάτω, και από εδώ και πάνω θα έχω Φερέλ. Ναι, αυτό τώρα η περιοχή του χώρου φυσικά θα ήταν χωρίς την εποχή μεταβλητότητα. Όταν δηλαδή σε άλλο χρόνο, το Μάρτιο ή το Σεπτέμβριο, η ενδοτροπική ζώνη σύγκλησης θα έρθει κοντά στον Ισημερινό, να πάει δηλαδή να κάνει ένα κυματισμό κοντά στον Ισημερινό. Τώρα που είναι πολύ πιο πάνω από τον Ισημερινό, το Hadley Cell, και εδώ πέρα που έχουμε που τέμνει η ενδοτροπική ζώνη σύγκλησης, το όριο του Hadley με του Ferrel Cell, εδώ πέρα που τέμνει, τι σημαίνει? Ότι δεξιότερα θα έχω μια επέκταση του βόρειου Hadley Cell, έτσι, του βόρειου Hadley Cell προς το Ferrel, άρα θα είναι στην ουσία το Hadley Cell τώρα το βόρειο, και το Ferrel θα έχει μειωθεί. Άρα σε αυτή την εικόνα θα έχω μπλε γραμμές, οι οποίες, να το κάνω και πιο έτσι, άρα το Hadley Cell, τώρα το βόρειο Hadley Cell, θα πηγαίνουν οι άνεμοι προς τα δεξιά, νότιοι φυσικά, νότιοι ανατολικοί, αλλά και θα έρχονται, συγγνώμη για το χρώμα, να το κάνω με κίτρινο χρώμα, εδώ θα έρχονται έτσι, θα έχουμε και μια απόκλιση προς τα δεξιά λόγω της Κοριόλης. Αυτοί οι άνεμοι θα περνάνε το όριο του Hadley Cell, θα περνάνε το όριο αυτό και θα χτυπάνε έτσι, θα φυσάνε έτσι οι άνεμοι. Το κομμάτι τώρα του Ferrel θα να το κάνω με μπλε χρώμα, ή με μπλε ή με μαύρο, ας το κάνω με μπλε χρώμα για να φαίνεται εδώ πέρα λίγο καλύτερα. Το Ferrel θα είναι westerlies, θα έχει δηλαδή τα westerlies εδώ πέρα, εντάξει. Άρα τα westerlies εδώ πέρα είναι οι δυτικογενείς άνεμοι που έρχονται από τα δυτικά, παιδιά. Τα δυτικά προέρχονται από τα δυτικά, από εδώ δηλαδή. Οι άλλοι προέρχονται από τα νότιο-ανατολικά, δηλαδή αυτοί είναι southeasts κυρίως, έτσι. Φαίνεται ότι προέρχονται από τα νότιο-ανατολικά οι άνεμοι αυτοί. Επομένως τώρα, σε αυτό το κομμάτι τώρα που βρισκόμαστε, εδώ ας πούμε π.χ. αριστερά από το μαύρο χρώμα, αριστερά από την τομή, το Hadley Cell θα είναι μικρότερο. Δηλαδή εδώ πέρα το Hadley Cell θα είναι έτσι, οι άνεμοι του Hadley Cell θα έρχονται έτσι. Να το κάνω λίγο πιο αριστερά να φαίνεται λίγο εδώ πέρα που είναι πράσινα χρώματα, λίγο με την Αφρική. Και στο μπλε κομμάτι εδώ τα Westerlies θα έρχονται έτσι. Επομένως το Ferrel τώρα θα έρχεται από πάνω, θα έχει επεκταθεί πολύ πιο πολύ το Ferrel, παρότι το Hadley αριστερά από εδώ. Άρα αυτή η περιοχή του χώρου, όταν η Intertropical Convergence Zone χτυπήσει τις 30 μοίρες, εδώ είναι οι 30 μοίρες, εδώ είναι οι 30 μοίρες, άρα οι 30 μοίρες είναι αυτές εδώ πέρα. Όταν χτυπήσει λοιπόν αυτό εδώ πέρα το όριο που μου λέει το μοντέλο μου, ότι έχω εδώ το Ferrel από πάνω και εδώ το Hadley από κάτω, ναι, αλλά χωρίς την εποχικότητα, δεν έχει εκλάβει την εποχικότητα το μοντέλο, άρα εδώ πέρα στο κομμάτι αυτό που τέμνει η ITCZ το όριο των 30 μοιρών από το Hadley και το Ferrel που κόβει η Κοριόλης, θα έχουμε αριστερά πιο μεγάλα Westerlies, δηλαδή πιο πολύ από το Ferrel και πιο λίγο από το Hadley. Έτσι. Ενώ εδώ πέρα θα έχω πιο πολύ από το Hadley και πιο λίγο από το Ferrel. Άρα πιο εκτεταμένο θα είναι το Hadley εδώ. Το Hadley θα πηγαίνει με επέκταση από τον Ισημερινό που θα αρχίσει μέχρι την ITCZ,
γιατί δεν μετράμε τώρα από τον Ισημερινό μέχρι τις 30 μοίρες, εμείς τα μετράγαμε με το μοντέλο μας από τον Ισημερινό μέχρι τις 30 μοίρες. Δηλαδή το μοντέλο έδειχνε το Hadley από τον Ισημερινό μέχρι τις 30 μοίρες αυστηρά. Το Hadley, εδώ πέρα είναι το Hadley. Ναι, το κομμάτι όμως το οποίο παίρνει την εποχική μεταβλητότητα υπόψη, μου λέει ότι το Hadley τώρα βρίσκεται από τον Ισημερινό μέχρι την ITCZ. Εκτείνεται. Αυτό το Hadley. Άρα θα πάρω το καινούριο Hadley, αυτό, και θα πω ότι από εδώ, κύριέ μου, μέχρι την ITCZ. Και το Ferrel ήξερα από 30 μέχρι, πείτε μέχρι τις 60. Πείτε ότι εδώ είναι 60 μοίρες, π.χ. άρα εδώ οι 60 μοίρες μου δίνουν το Ferrel. Το Ferrel. Ναι, το Ferrel κύτταρο τώρα στο μοντέλο μου είναι από τις 30 μέχρι τις 60. Ναι, εδώ έχει επεκταθεί, ας πούμε π.χ. από τις 60 μέχρι εδώ, μέχρι την ενδοτροπική ζώνη σύγκλησης. Άρα έχει μεγαλώσει το Ferrel και έχει μικρύνει το Hadley. Άρα είναι πολύ σημαντικό το πώς η ενδοτροπική ζώνη σύγκλησης θα επηρεάσει το μέγεθος, έτσι, των κυτάρων κυκλοφορίας. Πόσο ευμεγέθης είναι τα κύτταρα έχουν να κάνουν με την ITCZ κυρίως. Και πάμε από τις 0 μοίρες κυρίως, αυτό ισχύει πάντα από τις 0 μοίρες, έτσι, και πάμε μέχρι την ITCZ για το Hadley, και από το Ferrel από τις 60 πάει μέχρι την ITCZ, μέχρι κάτω. Και όχι μέχρι τις 30 μοίρες που μου δείχνει το μοντέλο μου, που δεν έχει εκλάβει υπόψη την εποχική μεταβλητότητα. Τώρα, το κομμάτι εδώ πέρα, λέω το Southeast Trade Winds, τα Trade Winds του Southeast είναι αυτά, εδώ πέρα, τα οποία είναι αυτά κίτρινα βελάκια τα οποία σας έχω δείξει. After crossing the equator, μετά αφού περάσουν τον Ισημερινό, φανταστείτε τα βελάκια τώρα τα κίτρινα πριν τον Ισημερινό ερχόντουσαν με αριστερή στροφή, ναι, φυσικά με αριστερή στροφή, άρα ήταν στην ουσία έτσι η κατάσταση. Τα trades πριν τον Ισημερινό είχαμε left, γιατί η Κοριόλης παίζει ρόλο εδώ to the left, ο Ισημερινός παίζει ρόλο στην Κοριόλης μόνο, δηλαδή το κομμάτι του Ισημερινού παίρνω για την Κοριόλης και δεν παίρνω ούτε ITCZ ούτε τίποτα. Το κομμάτι της Κοριόλης θα πάρω το όριο του Ισημερινού και θα πω κάτω νότιο ημισφαίριο left, πάνω νότιο ημισφαίριο right. Άρα αυτή η στροφή που θα κάνει from left to right θα δημιουργήσει μία καμπή εδώ πέρα στον Ισημερινό. Να το δείξω, δεν υπάρχουν άλλα χρώματα, φυσικά θα πρέπει να είχαμε ρημνήσει για υπόλοιπα χρώματα, βέβαια εντάξει, θα κάνει μια τέτοια στροφή, παιδιά, μια τέτοια κάμψη που σας ρίχνω με το πράσινο χρώμα. Άρα θα έρθει αριστερά και μετά θα στρίψει δεξιά. Θα κάνει αυτή τη στροφή εδώ πέρα λόγω της Coriolis force. Άρα deflected to the right by the Coriolis force, forming the southwest monsoons. These pick up the moisture while traveling from sea to land. Άρα είπαμε ότι οι αέριες μάζες οι οποίες είναι εδώ πέρα επάνω από τη θάλασσα, την Αραβική θάλασσα, έχουν μεγαλύτερη υγρασία από ότι οι ηπειρωτικές μάζες πάνω από τη στεριά εδώ. Άρα σε αυτή την περίπτωση η υγρασία αυτή, οι moist αέριες μάζες θα δημιουργήσουν ορογραφική βροχή. Γιατί ορογραφική βροχή? Γιατί έχουμε τις Χερσονήσους εδώ πέρα. Η Χερσόνησο της Ινδίας έχει πολλά βουνά. Εδώ πέρα έχει πάρα πολλά βουνά, άρα έχουμε ορογραφικές βροχοπτώσεις. Πάνω από τα Highlands της Ινδικής Χερσονήσου. Τα Highlands είναι τα βουνά. Εντάξει, χτυπάνε δηλαδή τα βουνά της Ινδικής Χερσονήσου και αυτό μας δίνει σαν αποτέλεσμα τον νοτιοδυτικό μουσώνα της Ινδίας. Χτυπάνε εδώ πέρα δηλαδή οι trade winds του Hadley Cell της Ινδίας από κάτω προς τα πάνω, δηλαδή νότιο-ανατολικά, βρίσκουν τις ορογραφικές επιφάνειες των βουνών, αναγκάζονται σε ανύψωση και αυτές φυσικά δημιουργούν βροχοπτώσεις, ξεπερνώντας το σημείο δρόσου
σε συγκεκριμένο σημείο του χώρου. Λοιπόν, συνεχίζω. Εδώ πέρα τώρα σας λέω ότι Southwest to Southeast. Αυτό που σας δείχνω δηλαδή πριν, σας έδειξα πριν στην προηγούμενη διαφάνεια, σας το δείχνω τώρα εδώ. Και φυσικά έχουμε highs, περιοχές του χώρου οι οποίες έχουν υψηλά βαρομετρικά με τα γαλάζια χρώματα εδώ πέρα. Οι κλειστές ισοβαρικές που είναι με γαλάζιο χρώμα εδώ και πάνω από την ύμνη της Αυστραλίας έχουν υψηλό βαρομετρικό. Και πάνω εδώ πέρα οι κόκκινες περιοχές έχουν χαμηλό βαρομετρικό, γιατί βρισκόμαστε, είπαμε, κοντά στην ITCZ. Άρα όταν βρισκόμαστε κοντά στην ITCZ, εδώ πέρα έχω χαμηλό βαρομετρικό. Γιατί έχουμε θερμότερες ζώνες. Έχω καλοκαίρι, έχω summer, και επειδή έχω summer θα πρέπει οι πυρωτικές μάζες να θερμαίνονται περισσότερο. Και επειδή θερμαίνονται περισσότερο, τι έχω? Αναβατικές κινήσεις εδώ και εδώ. Όταν έχω L κάτω στο κέντρο εδώ πέρα, χαμηλό βαρομετρικό, LL, χαμηλό βαρομετρικό, αναβατικές κινήσεις, και επειδή έχω αναβατικές κινήσεις θα έχω χαμηλή πίεση. Αυτό φυσικά για να μπορέσει ο άνεμος να πάει προς αυτές τις περιοχές του χώρου από τα high στα lows. Εδώ πέρα πείτε ότι έχω high, εδώ high, υψηλό βαρομετρικό εδώ πέρα, και εδώ πέρα γιατί να μην υπάρχει και εδώ ένα low, έτσι, σε ένα low. Τι σημαίνει αυτό? Ότι θα πάει η PGF, θα δημιουργήσει η PGF είναι μια δύναμη η οποία δημιουργείται από τα high στα lows. Άρα λόγω διαφορικής θέρμανσης στεριάς θάλασσας θα έχω από high σε low και μια μορφή PGF εδώ πέρα, η οποία θα δημιουργηθεί, μια μορφή δυνάμεις για να μπορέσει να πάει τις αέρες μάζες από τη θάλασσα, από τις περιοχές υψηλών πιέσεων στις περιοχές χαμηλών πιέσεων που είναι η στεριά. Και έχω αυτά τα trade winds τα οποία πηγαίνουν από τα νότιο-ανατολικά. Αυτό εδώ πέρα. Λοιπόν, εδώ πέρα σας δείχνω την ορογραφική βροχή. Βλέπετε και την ορογραφία, δηλαδή εδώ πέρα τώρα είναι μια αναλυτική εικόνα που βλέπετε και την ορογραφία της Ινδίας. Άρα θα έχουμε εδώ πέρα μια ορογραφία, κάποια βουνά εδώ πέρα αυτό, και εδώ πέρα βλέπετε την ορογραφία επάνω με το Θιβέτ. Εδώ πέρα είναι το Θιβέτ, εδώ πέρα έχει πολλά βουνά πάλι, δηλαδή είναι η Ήπειρος Ασίας μια περιοχή του χώρου η οποία έχει πάρα πολλά βουνά, και φυσώντας δηλαδή από θάλασσες, γιατί έχουμε παράλια και χερσονήσους, φυσώντας από θάλασσες θα έχουμε μουσονικούς ανέμους, οι οποίοι θα φτάνουν στην Ινδική Χερσόνησο και θα κάνουν split σε δύο κλάδους. Ο πρώτος κλάδος θα πηγαίνει έτσι στην Αραβική Χερσόνησο και ο δεύτερος κλάδος θα έρχεται και θα σπάει και θα πηγαίνει κάπως έτσι, εντάξει, στο Bay της Βενγάλης. Άρα θα έχω δύο κλάδους οι οποίοι θα δημιουργούν βροχοπτώσεις. Ο ένας κλάδος θα έρχεται από την Αραβική θάλασσα και ο άλλος κλάδος θα έρχεται από το Bay της Βενγάλης. Και θα είναι στην ουσία δύο κλάδοι οι οποίοι θα ενώνονται εδώ πέρα και θα ενώνονται σε ένα χαμηλό βαρομετρικό πάνω από την Ήπειρο της Ασίας. Αυτό δηλαδή, το ίδιο πράγμα δηλαδή σας λέει εδώ, απλά ότι σπάει σε δύο κλάδους πλέον. Δηλαδή δεν είναι ότι είναι μόνο ένας κλάδος, υπάρχουν δύο κλάδοι οι οποίοι σπάνε και μπορεί έτσι να έχουμε εδώ πέρα το βλέπετε και καλύτερα κιόλας. Άρα έχω και βροχοπτώσεις παντού. Squall line σημαίνει ότι έχω μια γραμμή βροχοπτώσεων. Η γραμμή βροχόπτωσης λοιπόν είναι αυτή εδώ πέρα. Δηλαδή παντού βρέχει γραμμικά. Εδώ δεν είναι σαν squall line, αυτή μπορεί να θεωρηθεί ως squall line εδώ πέρα στα παράλια, γραμμή βροχόπτωσης, αλλά κυρίως είναι και εδώ πέρα και πιο εκτεταμένη. Άλλο ένα squall line μπορεί να το θεωρήσω ως αυτό, εδώ, τρία σύνολα squall lines. Άρα γενικά έχουμε squally range πάνω από τις Ινδικές Χερσονήσους, έτσι, και
εδώ ο μουσώνας έχει αρχίσει και έχει γίνει, δηλαδή είναι onset of monsoon, έχουμε Ιούνιο προς Ιούλιο, άρα ο μουσώνας είναι εκτεταμένος και έχει αρχίσει και γίνεται, δηλαδή φανταστείτε, σε αυτή την περιοχή του χώρου. Τώρα έχουμε μια εποχή που είναι σχεδόν καλοκαίρι, όχι σχεδόν καλοκαίρι, καρδιά του καλοκαιριού, με συγχωρείτε, 15 Ιουλίου ας πούμε, 10 Ιουλίου, καρδιά του καλοκαιριού, οπότε έχει αρχίσει ο μουσώνας και γίνεται. Έχει επεκταθεί και έχει γίνει. Αυτό από εδώ πέρα. Λοιπόν, και εδώ βλέπετε νότιο ημισφαίριο της γης, νότιο καλοκαίρι. Νότιο καλοκαίρι σημαίνει Δεκέμβριος μήνας ή Δεκέμβριος, κύριος Δεκέμβριος Ιανουάριος, December, January, και βλέπετε ότι αυτό που σας είπα κιόλας, σημείωση εδώ, ότι εδώ πέρα μόνο το βόρειο κομμάτι της Αυστραλίας επηρεάζεται από τους μουσώνες, γιατί βέβαια δεν πάει και πιο κάτω, δεν μπορεί να πάει πιο κάτω η ITCZ, ακόμα πιο κάτω βέβαια, έτσι. Η περιοχή της ITCZ έχει βρεθεί ότι είναι κάπου εδώ πέρα και δεν πάει πιο κάτω, οπότε ναι, το βόρειο κομμάτι της Αυστραλίας επηρεάζεται από μουσωνικούς ανέμους και όχι το κεντρικό κομμάτι. Αυτό για πληροφοριακά θα το δούμε και παρακάτω στο μάθημα, έτσι πιο αναλυτικά, αλλά έτσι αφού το είχα μπροστά μου σας το έδειξα κιόλας εδώ πέρα με την εικόνα αυτή. Εδώ πέρα τώρα ο χειμώνας θα επιδράσει στη στεριά ώστε θα την ψήξει περισσότερο, άρα θα έχω ψήξη της στεριάς μεγαλύτερη, άρα εδώ πέρα θα έχω γύρω στους π.χ. είτε 10 βαθμούς Κελσίου, να το βάλω εδώ, και θα έχω και μια θέρμανση της θάλασσας γύρω στους 25 βαθμούς Κελσίου εδώ πέρα. Άρα αυτή η διαφορετικότητα της θέρμανσης, η διαφορική θέρμανση μου έχει εδώ πέρα thermals, δηλαδή εδώ πέρα έχω ανωδικό άνεμο, ανωδικά έτσι πάνε, άρα στις επιφάνειες άμα έχω κάτι σοβαρής εδώ πέρα θα έχω ένα low, γιατί έχω ανωδικό άνεμο, και φυσικά στην περιοχή τώρα της στεριάς θα έχω ένα χαμηλό βαρομετρικό εδώ, ένα υψηλό βαρομετρικό, και επειδή οι άνεμοι αυτό είναι 3D, έτσι, δεν είναι κάτωψη του χάρτη, δεν πάνε χάρτη, δεν είναι δηλαδή αυτοί νότιοι άνεμοι και αυτοί βόρειοι άνεμοι. Υπόψη, αυτό είναι αναβατικός άνεμος καθύψεως και αυτός είναι καταβατικός άνεμος καθύψεως. Κάποιος που μπορεί να τον μπερδέψει εδώ πέρα με τα βελάκια, έτσι. Εδώ πέρα δεν πρόκειται για νότιο άνεμο, πρόκειται για αναβατικό άνεμο καθύψεως, στην τρισδιάστατη περίπτωση. Και φυσικά όταν έχω high και low, φυσικά οι άνεμοι, επειδή έχουμε εδώ πέρα divergence, θα πάνε έτσι και κάποιο κομμάτι θα φύγει από εδώ, και αυτός εδώ πέρα ο άνεμος, ο οποίος είναι με πράσινο χρώμα, αυτός ο άνεμος είναι λόγω και της PGF αλλά και της διαφορικής θέρμανσης, άρα είναι ένα σύνολο παραμέτρων που επηρεάζει αυτή την κατάσταση, εντάξει. Οπότε οι άνεμοι τώρα θα πάνε από στεριά σε θάλασσα, σε αντίθετη περίπτωση με το καλοκαίρι που πήγαιναν από τη θάλασσα. Θυμίζω, είχαμε Southwest Monsoon, άμα το κάνουμε κίτρινο χρώμα πήγαιναν έτσι οι άνεμοι, δηλαδή πήγαιναν από θάλασσα σε στεριά, συγγνώμη. Τώρα έχω την αντίθετη περίπτωση, στο χειμώνα έχω με πράσινο χρώμα, αντιστρέφεται δηλαδή ο άνεμος και πηγαίνει μέσω της PGF από στεριά πάνω από θάλασσα, από στεριά σε θάλασσα, έτσι, ως PGF. Γι' αυτό και έχουμε αυτούς τους ανέμους, οι οποίοι είναι τώρα north, αυτοί οι άνεμοι είναι northwest monsoon, βόρειο-δυτικός μουσώνας, γιατί προέρχεται από τα βορειοδυτικά, άσχετα ότι πάει στα νοτιοανατολικά, έτσι, εμείς παίρνουμε αυτή την περίπτωση την κατεύθυνση η οποία προέρχεται ο άνεμος, άρα από northwest σε southeast, αλλά ο χαρακτηρισμός του ανέμου είναι northwest. Και τώρα σε αυτή την περίπτωση θα έχουμε πιο ξηρές μάζες, γιατί είπαμε προέρχονται από τη στεριά, και ψυχρότερες αέριες μάζες, γιατί φυσικά προέρχονται από στεριά, και η στεριά έχουμε μικρότερη θερμοκρασία εδώ στεριά παρά από άνω από θάλασσα που είναι 25 βαθμοί Κελσίου. Γι' αυτό και είναι και ψυχρότερες οι αέριες μάζες εδώ πάνω από τη στεριά. Φυσάει offshore. Τι σημαίνει offshore? Σημαίνει
στα παράλια, και offshore σημαίνει όπου ακούτε το off, το shore είναι ακτή, το offshore σαν πρόθεμα μπροστά είναι ότι φυσάει από τη στεριά σε θάλασσα. Ενώ το onshore, σε αντίθετη περίπτωση, αν ακούσετε κάποιον να λέει onshore, σε αυτή την περίπτωση το onshore σημαίνει από αυτή η περίπτωση, δηλαδή από θάλασσα σε στεριά, έτσι, onshore. Το offshore είναι από στεριά σε θάλασσα, έτσι, αντίθετα. Και θα μου δημιουργήσει τον ξηρό, την ξηρή μουσονική περίοδο. Η ξηρή μουσονική περίοδο δεν έχει καθόλου βροχές. Η ξηρή μουσονική περίοδος έχει βροχές, όμως οι βροχές μετατοπίζονται φυσικά, όπως θα φανταστείτε, εδώ στο κομμάτι των θαλασσών. Ναι, και φυσικά έχουμε βροχές στην Αραβική θάλασσα εδώ, και εδώ φυσικά έχουμε κάτι lows. Άρα οι βροχές μετατοπίζονται από το καλοκαίρι που είναι κοντά στην Ήπειρο, στις υπηρετικές εμφάνες, μετατοπίζονται στις θάλασσες. Αυτό. Λοιπόν, προχωράμε. Μισό λεπτάκι να σβήσω και να προχωρήσω. Εδώ. Λοιπόν, ναι. Και εδώ πέρα πάλι υπάρχει αυτή η στροφή που βλέπετε εδώ πέρα. Αυτό το κομμάτι σας το έβαλα γιατί πάει από high σε low. Ναι, το high είναι εδώ, το low είναι στις θάλασσες, άρα οι άνεμοι θα έρθουν έτσι από high σε low πάντα, λόγω των PGF forces. Είναι trade winds αυτά, και το Hadley Cell κύτταρο είναι του βορείου Hadley Cell, γιατί τώρα πάμε από σημερινό, από τις 30 μοίρες μέχρι το ITCZ εκτείνεται το βόρειο Hadley Cell, δηλαδή NHC ως North Hadley Cell και το SHC ως South Hadley Cell. Το γράφω εδώ, από τον Ισημερινό μέχρι, από την ITCZ συγγνώμη, μέχρι τις 30 μοίρες. Το South Hadley Cell. Άρα το βόρειο Hadley Cell και το νότιο Hadley Cell έχει να κάνει η επέκτασή του όχι με τον Ισημερινό, αλλά έχει να κάνει με την υδροτροπική ζώνη σύγκλησης. Και πού βρίσκεται? Γι' αυτό και έχουμε τους κυματισμούς αυτούς εδώ πέρα στην υδροτροπική ζώνη σύγκλησης. Γιατί οι επεκτάσεις του βορείου και του νοτιού Hadley Cell έχουν να κάνουν αν βρισκόμαστε πάνω από θάλασσα, αν βρισκόμαστε πάνω από στεριά, το τι επέκταση μπορεί να έχει, ξέρω εγώ, το βόρειο Hadley Cell σε σύγκριση με τον νότιο Hadley Cell, αν έχει να κάνει πάνω από στεριά. Βλέπετε εδώ πέρα ότι αλλάζει κατακόρυφα η αλλαγή πάνω από στεριά, ενώ πάνω από θάλασσα έχουμε πιο ομοιομορφία στα Hadley Cells, εδώ και εδώ δηλαδή, στον Ατλαντικό ωκεανό και στον Νότιο Ινδικό ωκεανό. Τώρα, ο Ινδικός ωκεανός εδώ πέρα όμως μου δίνει αυτές εδώ πέρα τώρα τις αέρες μας, οι οποίες στρέφουν όταν περάσει πάνω από τον Ισημερινό. Εδώ είναι ο Ισημερινός. Όταν περάσει στο κομμάτι του Ισημερινού, η στροφή από δεξιά γίνεται αριστερή, οπότε κάνει αυτή την κάμψη, δηλαδή έρχονται εδώ οι αέρες μάζες, προχωράνε από εδώ και μετά στρέφονται αριστερότερα. Εδώ πέρα έχουμε right, to the right, εδώ έχουμε to its left, προς τα αριστερά της κοριόλης. Γι' αυτό το λόγο συμβαίνει αυτό. Έχουμε τη στροφή λοιπόν εδώ πέρα των trade winds, νάτι, στρέφονται οι trade winds εδώ πέρα με μια στροφή, και αυτή η στροφή φυσικά εδώ πέρα είναι οι άνεμοι trade winds του South Hadley Cell, αυτοί εδώ πέρα, και αυτοί εδώ πέρα συνεχίζουν να είναι του North Hadley Cell, παρότι που βρισκόμαστε στο νότιο ημισφαίριο της γης. Αυτό είναι super sauce, δηλαδή αυτό το πράγμα άμα το ρωτήσω πρέπει να το ξέρετε. Δηλαδή άνεμοι οι οποίοι έχουν περάσει τον Ισημερινό στο νότιο ημισφαίριο της γης και απλά αλλάζουν την κοριόλης τους, δηλαδή αλλάζει η κοριόλης προς τα δεξιά, πάει προς τα αριστερά, αλλά οι άνεμοι εξακολουθούν να είναι trade winds του ίδιου Hadley Cell, του ίδιου κυτάρου κυκλοφορίας. Αυτό δεν το ξεχνάμε ποτέ. Εντάξει, είναι κομμάτι το οποίο πρέπει να το μάθουμε. Άρα εδώ πέρα το σύνολο του βορείου Hadley Cell των ανέμων είναι αυτό, άμα το πάρω έτσι. Αυτό λοιπόν είναι το σύνολο σχηματικά που σας δείχνω, και το σύνολο του νοτίου Hadley Cell να το κάνω με ένα άλλο χρώμα, να το κάνω με πράσινο χρώμα για να φαίνεται, είναι αυτό, ας πούμε. Πάει έτσι. Εντάξει. Άρα το
βόρειο Hadley στρίβει έτσι κτλ. Και το βόρειο Hadley είναι αυτό το οποίο ξεπερνάει τον Ισημερινό. Το νότιο Hadley επειδή βρίσκεται πάντα στο νότιο ημισφαίριο θα έχει στροφή πάντα προς τα αριστερά. Οπότε καταλαβαίνετε ότι δεν θα έχει καμία επίδραση Κοριόλης στη στροφή των ανέμων. Στη στροφή εννοώ να στρέψει, να το κάνει έτσι, πιο στρεφόμενο, ας το πούμε έτσι, κυταράκι, ενώ αυτό θα πάει ίσια, βλέπετε. Εδώ πέρα θα έχω μια στροφή από αριστερά προς τα δεξιά και θα στρίβει δηλαδή το κύτταρο, θα είναι έτσι ένα στρέψιμο κύτταρο, ας το πω έτσι, ένα στρέψιμο κύτταρο που υπάρχει μια στροφή εδώ πέρα, γιατί αυτό είναι το όριο, ο Ισημερινός είναι το όριο αυτό το οποίο θα επιδράσει. Το νότιο Hadley δεν περνάει το όριο, διότι είναι η κόκκινη γραμμή, η οριοθετική γραμμή του νότιου και του βόρειου είναι η ITCZ, που είναι η κόκκινη γραμμή αυτή, και αυτή η κόκκινη γραμμή βρίσκεται νοτιότερα του ορίου, οπότε δεν θα περάσει το όριο. Αυτοί οι άνεμοι εδώ πέρα δεν θα περάσουν το όριο το μαύρο της μαύρης γραμμής, γιατί πάνε μέχρι την κόκκινη γραμμή, οριοθετούνται μέχρι την κόκκινη γραμμή. Και επειδή η κόκκινη γραμμή είναι νοτιότερα της μαύρης, έτσι δεν θα περάσουν και τη μαύρη γραμμή, υποχρεωτικά πάντα. Είναι νόμος αυτό. Οπότε σε αυτή την περίπτωση δεν θα έχουμε και αλλαγή και στροφή του νοτίου Hadley, των νοτίων ανέμων του Hadley. Λοιπόν, άρα λοιπόν αυτό το πράγμα εδώ πέρα, έχω ένα υψηλό εδώ και φυσικά είχαμε πει, θυμίζω για ένα υψηλό και στο σιβηρικό υψηλό. Το σιβηρικό υψηλό έχει να κάνει και με τις μουσώνες, δηλαδή εδώ είναι το υψηλό βασικά, πάνω από τη Μογγολία, συγγνώμη δεν το έκανα, το υψηλό δεν είναι εδώ, μισό λεπτό λίγο να το σβήσω αυτό, δηλαδή εδώ πέρα ας πούμε το υψηλό βρίσκεται κάπου εδώ, δηλαδή στο σιβηρικό υψηλό που είχαμε δει και στους χάρτες, οπότε άνεμοι θα πάνε από τα high στα low.